Με λένε Αντρέα στα αρχίδια μου. Σκύλο, εγώ δεν έχω, ψόφισε πριν 10 χρόνια από Καλαζάρ. Διάβασα τα σχόλια στο βιντεάκι που ανέβασα χτες ότι γράφω στα αρχίδια μου τα χρέη που έχω απέναντι στους συναδέλφους μου και προβληματίστηκα πάρα πολύ ως κάπταν. Το 10% των σχολείων λένε ότι είμαι υπεύθυνος εγώ για την κατάδεια του μαγαζιού, για τον αλκοολισμό πολλών παιδιών που έρχονται στο μαγαζί και που δουλεύουν στο μαγαζί, για την καράφλα μου ότι γυαλίζει και σας τυφλώνει αυτή τη στιγμή, αν είναι δυνατόν. Και λένε όλοι ότι εγώ δεν θα βγω στη σύνταξη. Το ξέρω, στα αρχίδια μου. Το ξέρω ότι θα βγω στη σύνταξη. Κανείς δεν θα βγει στη σύνταξη. Επίσης, θα βάζω στο βίντεο με τον Άλεξ, τον Έντι και τον Πίκουλα γιατί είναι αλκοολικοί. Εγώ τζιν δεν πίνω, παιδιά, συγγνώμη. Λυπάμαι, αλλά δεν πίνω τζιν. Επίσης, όποιοι πάτησαν dislike στο βίντεο και κάνανε αντικά σχόλια, σίγουρα έχουν κάνει αποτοξίνωση. Οπότε, μην δίνετε σημασία. Εγώ τώρα το μόνο πράγμα που σκέφτομαι είναι πώς θα επανορθώσω και πώς θα απορρίψω όλα αυτά τα αρνητικά σχόλια που γίνονται απέναντί μου. Και σκέφτομαι τι πρέπει να δώσω. Οπότε το μόνο πράγμα που μπορώ να δώσω αυτή τη στιγμή είναι κάτι πολύ διάσημο τώρα, τις τελευταίες μέρες.